Στο δεύτερο Σαμάρι και τα προσωπία του, που εδώ ξεκινήσαμε και μελετάμε, είναι το Σαμάρι του λαγού με τα 12 προσωπία του. Όλα τα Σαμάρια και τα 4 Σαμάρια έχουν 12 προσωπία και αυτά συνθέτουν μία ολόκληρη οντότητα μέσα στον άνθρωπο, συλλαμβάνοντας όχι μόνο τον άνθρωπο και την κακή του ποιότητα ή όσο εαυτόν και ύπαρξη έχει δώσει, αλλά εγκαθίσταται και μέσα στον άνθρωπο ως πραγματική οντότητα. Το δεύτερο Σαμάρι, ο λαγός με εσωτερικό τύραννο, θλιμμένο εγώ, σκυτροπό εγώ, μελαγχολικό εγώ, καταθλιπτικό εγώ, ανήμπορο εγώ, δυστυχέστατο εγώ, ανασφαλές εγώ, άμυρο εγώ, πικρό εγώ, ταλέπορο εγώ, αχάριστο εγώ, συφοριακό εγώ. Είναι το πνεύμα της θλίψης. Σύμφωνα με την προσευχή που είπαμε και στα προηγούμενα βίντεο της Ιερής Εκκλησίας μας, λέει: ο Ιερός Λόγος μας διδάσκει, φύλαξέ μας Κύριε από οργή, θλίψη, κίνδυνο και ανάγκη. Εδώ μιλάμε για το πνεύμα της θλίψης. Η εσωτερική φωνή του ανθρώπου αυτού. Για να μελετήσουμε λίγο τι είναι η εσωτερική φωνή και οι εσωτερικές φωνές που μέσα του ακούει. Ποιοι τον συμβουλεύουν μέσα του και τι τον συμβουλεύουν. Οι εσωτερικές του φωνές είναι φωνές που πάντοτε θρηνούν, που πάντοτε μελαγχολούν. Είναι εσωτερικές φωνές θρήνου που παιδεύει τη λογική του ανθρώπου και την παγιδεύει, και αντί να έχει λογική ζωής, υπάρχει ο άνθρωπος όλος μέσα σε μια λογική απεσιοδοξίας, μελαγχολίας, ανήμπορη κατάσταση στην κατάσταση του εγώ. Μια λογική γεμάτη εγωπάθεια και κατάθλιψη. Έτσι η λογική του θλιμμένου εγώ γίνεται αιτία να γεννιούνται μέσα του συναισθήματα, αισθήματα αρνητικής φύσεως θλιπτικά. Στο Σαμάρι του τρομοκράτη είδαμε ότι τα συναισθήματα και αισθήματα παγίδευαν τη λογική στις εντάσεις, στο φόβο, στις αμηχανίες, στην οργή. Εδώ βλέπουμε το αντίθετο. Βλέπουμε η λογική του θλιμμένου εγώ να γεννάει και να δημιουργεί συναισθήματα και αισθήματα και να παγιδεύει όλο το ενεργειακό πεδίο, να παγιδεύει όλο τον άνθρωπο, το συναισθηματικό του πεδίο μέσα σε αρνητική φύση. Η λογική του δυστυχέστατου εγώ είναι ένα συνεχές τώρα και εσωτερικές φωνές που μουρμουρίζουν: εγώ δεν θα πάω καλά, δεν βλέπω τίποτε κακό, φοβάμαι πως θα μου συμβούν πολλά άσχημα, τι ωραία τα λέει. Και συνεχίζει με τέτοιου είδους λογισμών που μου φταίνε αυτοί, που δεν κάνανε εκείνο, που δεν με αγαπάνε, γεμάτο κατηγορίες, γεμάτο προσβολές, που κανένας δεν με αγάπησε, κανένας δεν με θέλει. Στην λογική αυτή κρυφά ανήκει και κάποιος που θεράπευσε ο Χριστός, που ήταν 38 χρόνια άρρωστος, νομίζω τόσο, που είπε άνθρωπο ουκ έχω. Αυτό ήταν ψέμα, γιατί 38 χρόνια ανάπηρος, κάποιος τον πρόσεχε, κάποιος τον τάιζε, κάποιος τον προστάτευε, κάποιος τον έπλαινε, κάποιος κάτι το έδινε, αλλά αυτός τι είπε? Άνθρωπο ουκ έχω. Δεν έχω άνθρωπο, λέει. Απίστευτος. Δεν είπε δεν έχω υγεία, αυτό είναι άλλο. Είπε δεν έχω άνθρωπο. Αυτό παθαίνει με τη λογική του, καταστρέφει όλο το συναισθηματικό του πεδίο, όλο το οραματικό του πεδίο, όλο τον κόσμο της φαντασίας της, όλο την δράση και αντίδραση, την θέληση, την πράξη και την απραξία. Σοβαρά αυτά, με δυνάμεις σοβαρές. Τα άτομα αυτά βιώνουν σαν αδικημένα από την τύχη και, για να είμαι αυθεντικός, όχι απλά άτυχα, αισθάνονται σαν απόκληροι, σαν διωγμένοι από την εύνοια της τύχης. Στον άνθρωπο αυτό, όταν τα όρια του τον προκαλέσουν και οι εσωτερικές φωνές του και όλο το εσωτερικό του πεδίο συσφίξει και φτάσει στα πιο βαθιά του πεδία και ο τύραννος μέσα του ισχυροποιηθεί πάρα πολύ, φτάνει στο τέλος των πραγμάτων σε βάθος μελαγχολίας και τα όρια του είναι η αυτοκτονία.
Άλλωστε και ο τρόπος που συχνά ζουν πολλοί μέσα τους είναι ένας θάνατος, μια μυστική αυτοκτονία. Εδώ εφαρμόζεται πολύ ότι υπάρχουν πολλοί νεκροί που περπατούν. Αλλά και αυτό, το να αυτοκτονήσει, πολλές φορές, δόξα τον Θεό, δεν το καταφέρνει, δεν μπορεί να το εκτελέσει. Ίσως δοκιμάσει 5-10 φορές, μα δύσκολο το βλέπω να το καταφέρει και ελπίζω να μην το καταφέρει. Το καλύτερο που θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν για να συγκρατήσουν το χτίνος μέσα τους, του θλιμμένου εγώ, να αντιμετωπίσουν αυτό τον τύραννο του θλιμμένου εγώ και τα προσωπία τα 12, για να αντιπαρέλθουν, να έχουν δυνάμεις σαν στρατιώτες, να παλέψουν αυτό το μεγάλο στράτευμα, είναι να γίνουν παπάδες ή να γίνουν ιερείς ή να μπουν σε ιεροπρεπή λόγο. Αυτό είναι τεράστια δύναμη και μπορεί να τους σώσει. Ειδικά μέσα στο λειτουργήμα αυτό ασκείται η ιερολογία συνεχόμενη. Όλο το χρόνο, όλο τον καιρό, πρωί, βράδυ, μεσημέρι, βράδυ, μεσάνυχτα, πρωί αυτό, από πολύ πρωί, στη μεσημβρία, στο μεσημέρι, πάντοτε αυτή η ιερολογία είναι πρώτον που έλκει τη χάρη, έλκει το Πνεύμα του Θεού, και από την άλλη καίει το χτίνος, γίνεται διπλή εργασία κάθαρσης εκεί. Αλλά και ο άνθρωπος, μελετώντας τους ιεροπρεπείς λόγους και όλους εκείνους τους λόγους που έχουν γεννηθεί από και καθαρμένους ανθρώπους, από πνεύματα με ανώτερη ατμόσφαιρα νοήματος και ανθρωπιάς και πνευματικής αρετής, τότε ανεβαίνει και ο ταλέπορος και ο δυστυχισμένος εγώ σε ανώτερες ατμόσφαιρες, αλλάζει ο λόγος μέσα του, αλλάζει η διανοητική του ατμόσφαιρα, γιατί αυτός ο άνθρωπος πρέπει να αλλάξει τελείως λογική. Η λογική του είναι εχθρός της ψυχής του, εχθρός της ευτυχίας του, είναι εραστής της κατάθλιψης, έχει έρωτα με τη μιζέρια, έχει έρωτα και έναν έρωτα. Δεν έχει έρωτα και για τη ζωή. Και αυτά που λέει είναι ψέματα στην πραγματικότητα. Εάν ασκήσει η ιερολογία, τότε οι λόγοι δύναμης θα δηλώνει λόγια αγάπης, λόγια σεβασμού, λόγια ευγνωμοσύνης, λόγο ευχαριστίας, και έτσι είτε το γνωρίζουν είτε όχι, όσοι πάσουν από αυτό, κινούν το εσωτερικό τους, το νου τους, το συναισθημά τους, το στόμα τους, μακριά από τις μικρότητες, από τις μελαγχολίες, και συχνά απαλλάσσονται, πολύ συχνά απαλλάσσονται εύκολα από τον τυραννό αυτό. Θέλει δουλειά. Όλα τα όνειρά του, τα συναισθήματά του, οι ελπίδες, οι αποφάσεις, η φαντασία του, η θελήση του, όλα αυτά εμφανίζονται να είναι ποτισμένα στην θλίψη, γεμάτα με συμφορές δυστυχίες που εμπνέονται από το άμυρο εγώ. Πνέουν και διαπνέονται από μία ατονία, ατολμία και ανορεξία για ζωή. Νομίζουν εσφαλμένα ότι πρέπει να είναι πάντοτε χαρούμενοι. Έχουν την ψευδαίσθηση και κοροϊδεύουν τον εαυτό τους. Δεν είμαι χαρούμενος, άρα είμαι λυπημένος. Τι λες, βρε άνθρωπε? Τι λες? Ποιος τα είπε? Ο νους του ανθρώπου αυτού είναι νους θλιπτικός, νους πικρός, νους ασθενικός, γεμάτος αδυναμία, γεμάτος ανασφάλεια. Το σαμάρι που εδώ ονομάζουμε λαγό, βιώνει μέσα του και έξω του σαν κυρίαρχο την ανασφάλεια, την αβεβαιότητα. Και όπως το ζώο λαγός που δεν δύναται να προστατευτεί και στους πλέον απλούς κινδύνους, και βιώνει αρχηγικό συναίσθημά του το ζωάκι μέσα του την ανασφάλεια, αυτό γίνεται για λόγους προστασίας, επιβίωσης του το ζωάκι, έτσι και αυτός ο άνθρωπος σαν άλλος λαγός εσωτερικά βιώνει, διέπεται σε όλο του το είναι, κρυφά και φανερά, από το ανασφαλές, το εγωιστικό εγώ, που είναι υπερβολικός εγωισμός, δαιμονιώδης εγωισμός. Να με αγαπάνε, να με θέλουν, να με αναγνωρίζουν, και ο ίδιος μέσα του δεν αναγνωρίζει τον εαυτό.
Οι επιλογές που επιλέγει είναι πάντοτε επιλογές οι οποίες θα μπορούν να ενεργοποιήσουν την ατμόσφαιρά του. Όταν μελετά βιβλία, μελετά ταινίες, οι οποίες ακούει πράγματα τα οποία μέσα του θα γεννήσουν τις ίδιες ενέργειες, τα ίδια πράγματα. Όλη η εσωτερική φωνή μέσα του τον σπρώχνει να αισθάνεται δυνατή κάθε είδους αυτοκτονία, είτε αυτή φαίνεται είτε δεν φαίνεται. Βιώνει σε μια ζωή που μπορεί να ζει και να αισθάνεται συνεχώς κενό. Μια κενότητα ανυπόφερη. Το τέρμα αυτών είναι αυτό που συχνά θα το έχουν ακούσει οι γιατροί, κενό. Τι έχεις? Κενό, λέει. Το κενό είναι γέμισμα με ακατάλληλα πράγματα. Ο άνθρωπος είναι χωρητικός εκ Θεού. Ο Θεός, ο Δημιουργός, όρισε τον άνθρωπο ως οντότητα χωρητικός. Δέχεται μέσα του. Για να νιώθεις κενός, έχεις γεμίσει τον εαυτό σου με πράγματα που σε οδηγούν στην κενότητα, στο άδειο, στο να νιώθεις και τι θα πάθω και πώς θα το πάθω, να πάθεις και να ξεπάθεις. Αυτό που έχεις πάθει είναι χειρότερο. Ο άνθρωπος είναι χωρητικός, μπορεί να χωρέσεις μέσα στην καλοσύνη, στην ευγένεια, στον τρόπο της ζωής, να μάθεις να δέχεσαι τους πόνους της ζωής. Καλά κάνουνε και δεν σε αγαπάνε, με γεια τους, με χαρά τους. Η αγάπη είναι ελεύθερο πράγμα. Εσύ μάθε να αγαπάς εαυτόν και τους γύρω από τον εαυτό σου. Τι λες? Να μην φάνομαι αυστηρός, ελπίζω. Αυτή η εσωτερική φωνή σου αποκαλύπτω ότι στην πραγματικότητα είναι ένας τρελός εγωισμός, ένας γελίος εγωισμός, ένας διαβολικός εγωισμός, ένας χαμένος εγωισμός που αν κυριαρχήσει μέσα στο είναι σου, αυτά που περιγράφω εδώ είναι αστεία. Να ξέρετε ότι ό,τι γράφω εδώ είναι όλα εκείνα που μπορούν να συμβάλλουν προς το να λυτρωθείτε, να απεμπλακείτε από τις ταλαιπωρίες του πτωτυχού ανθρώπου μέσα σε οποιοδήποτε σαμάρι κι αν βιώνει, γιατί συχνό φαινόμενο είναι ότι όλοι μας η παρουσία του ενός σαμαριού είναι βεβαίως ότι υπάρχουν και τα άλλα τρία πιο βαθιά μέσα μας. Και μην νομίζετε ότι με τις γνώσεις φεύγουν αυτές που εκεί έξω πουλάνε. Το εμπόριο η γη είναι βαριά. Εκεί έξω αυτά που πουλάνε μπορούν να σε κάνουν έναν άριστο εγωιστή, να μην βλάφτεις τον εαυτό σου και ένας άλλο θα σε εγωιστείς. Εδώ μιλάμε για κάθαρση. Για άρνηση του εαυτού σου. Όχι να, εγώ δέχτηκα τον εαυτό μου και θα είμαι ο εαυτός μου. Η εντολή είναι η θεϊκή. Αρνήσου τον εαυτό σου. Θα αρνηθείς εκείνο που είναι μικρόψυχο, εκείνο που σε δέρνει. Θα αρνηθείς τον κακό σου εαυτό. Και όταν λέμε θα αρνηθείς, θα τον γιατρέψεις, θα τον διώξεις, δεν θα τον υπηρετήσεις. Δεν σας το είπε ο Χριστός, αρνηθείτε τον εαυτό σας? Τώρα πες, εμείς τον αρνούμαστε, εκείνος μας αρνείται. Ένας άνθρωπος που βλέπει μέσα στις σκέψεις και το νου του ανθρώπου αυτού είναι ο άνθρωπος αυτός με τα 12 προσωπία του. Τι βλέπει μέσα στις σκέψεις και στο νου του? Βλέπει πως μόνο αυτός αγάπησε, μόνο αυτός αγαπά, μόνο αυτός υπέφερε, μόνο αυτός κουράστηκε, μόνο αυτός αγωνιά, μόνο αυτός προσπάθησε, μόνο αυτός ταλαιπωρήθηκε, μόνο αυτός αδικήθηκε, μόνο αυτός. Τι να περιγράψω? Όλη του η ύπαρξη γίνεται μια άθλια φωνή αηδίας που κρύβεται μέσα του και φαίνεται σε όποιον έχει όραση. Δημιουργεί φόβο μέσα στις ενέργειές του, γίνεται κυριολεκτικά ρουφίχτρα που ρουφάει, παίρνει την ενέργεια των συνανθρώπων του, των κοντινών του, γιατί τους κάνει να αισθάνονται άβολα, που είναι άρρωστος, που είναι αδύνατος, που δεν μπορεί, που έχει κατάθλιψη, που πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε και πώς θα το κάνουμε. Τους κατά κυριολεξία τους ρουφάει, δημιουργεί φόβο στο περιβάλλον του και αφήνει να φανεί το πικρό εγώ του και έτσι γεμίζει τη δική του ασφάλεια, τους χώρους του. Γιατί? Για να τρέφεται το πνεύμα μέσα του. Γιατί ο πικρός αισθάνεται καλά στα πικρά πράγματα. Ο θυμώδης στα θυμοειδή, ο Άγιος στα Άγια, ο εκμεταλλευτής εκεί που μπορεί να εκμεταλλευτεί, ο βλάσφημος και ο ατζούμπαλος και ο απρεπής και ο άκομψος εκεί που εκφράζονται αυτές οι δυνάμεις. Και ο ευγενικός που θα νιώθει καλά.
που οι δυνάμεις του επιτρέπουν να είναι ο εαυτός του, η ευγένειά του, ο χαρακτήρας του. Έτσι δεν έχει το πράγμα? Άλλος καταπληκτικός τρόπος για να παίρνει ενέργεια είναι εκείνη η μανιακή ικανότητα που έχει να κάνει ή σε αυτόν με τον εαυτό του υποθέσεις συμφορών. Όλες οι υποθέσεις συμφορών περνάνε από το μυαλό του, από την νοητική του οθόνη, από τη φαντασία του, από το στόμα του, τι βγαίνει ο Θεός να σε πουλάει, μέσα του, αν τον ακούσετε θα πάθετε ζημιά. Γι' αυτό το ονομάζουμε συμφοριασμένο εγώ, από το ότι υποθέτει συμφορές, δημιουργεί συμφορές. Αυτός ο άνθρωπος θα έπρεπε να διδαχτεί ότι κάθε υπόθεση είναι αμαρτία, έως ότου αποδειχτεί ότι έτσι είναι. Υποθέτει ότι ο Παναγόπλος είναι κακός, ο Παναγόπλος ποιος ξέρει αν είναι πιστός, αν είναι άπιστος, αν είναι ορθόδοξος, λες και εκείνος είναι δηλαδή. Αν είναι του Βούδα, αν είναι... Υποθέτει, μπορεί να σκοτώσει, μπορεί να είναι κακός άνθρωπος και ποιος ξέρει, μπορεί να εκμεταλλεύεται τον κόσμο. Υποθέτει. Αυτές οι υποθέσεις σε αυτόν τον άνθρωπο τον βλάπτουν σε όλα. Δεν πρέπει για να θεραπευτεί να το κόψει μαχαίρι. Ποτέ του να μην υποθέτει. Ποτέ του. Υποθέτει ότι ο άντρας της την απατά, η γυναίκα του φεύγει με άλλους. Υποθέτει και καταστρέφει τον εαυτό του και το περιβάλλον. Ο εσωτερικός τύραννος, το θλιμμένο εγώ, το ταλέπορο εγώ, το ανήμπορο εγώ, τα έχω μάθει απ' έξω, πείματα πάω. Σπρώχνει τον άνθρωπο να φέρνει τη ζωή του και τη μοίρα της ζωής του με αλάνθαστη ακρίβεια στη ματαιότητα. Έτσι αισθάνεται, βιώνει ότι τα πάντα μέσα του και έξω είναι μάταια, δεν έχουν νόημα. Η ματαιότητα που βιώνουν αυτοί οι άνθρωποι είναι γιατί ο άνθρωπος προσκολάται και εξαρτάται και στηρίζει τον εαυτό του και την ψυχή του στο μέσον, σε αυτό που είναι μέσον, και γίνεται στην καρδιά του σκοπός ζωής. Όσο σημαντικό και αν είναι αυτό, τότε καταντάει μάταιο. Αν εγώ στηρίζω τον εαυτό μου στο σπίτι μου, στο αμάξι μου, στην τσέπη μου, σε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να στηρίζει ο άνθρωπος στην ύπαρξη του. Άλλο τα θέλω αυτά, άλλο τα χρησιμοποιώ αυτά. Αυτοί στηρίζουν, νομίζουν ότι αυτός ο σκοπός της ζωής είναι αυτά τα πράγματα. Και όταν τα αποκτούν, δεν έχουν την ευτυχία, γιατί αυτά δεν είναι η όντως ευτυχία της ύπαρξης. Νιώθουν τη ματαιότητα σε όλο τους το μεγαλείο. Και αντί να συνέλθουν που ο Θεός τους το αποκαλύπτει, αυτοί πιο βαθιά πάνε στον κρεμό. Εάν ο άνθρωπος δεν προσκοληθεί και δεν εξαρτηθεί και δεν στηριχτεί σε όλα αυτά που είναι μέσον, τότε θα διαπιστώσει πως το κάθε πράγμα στη ζωή του έχει πολύ ωραία αξία, έχει τη δική του θέση μέσα στο χώρο της ζωής και η ζωή, είτε με δυσκολία είτε χωρίς δυσκολία, μας καλεί εμείς να είμαστε εκφραστές ζωής και όχι εκφραστές ενός δυστυχισμένου εγώ, ενός μαραζωμένου εγώ, ενός θλιμμένου εγώ, ενός ταλέπορου εγώ, ενός πικρού ποιητή, ενός λόγου ο οποίος καταστρέφει την ζωή, αλλά ενός λόγου που υμνεί και δοξάζει τη ζωή. Να μάθουν οι άνθρωποι αυτοί να προσεύχονται την προσευχή που είπε ένας πολύ υπέροχος άνθρωπος, ότι τον πόνο μου και το παραπονό μου και τη θλίψη μου θα ρίξω, εκχεώ ενώπιον του Θεού. Θα πω τον πόνο μου στο Θεό, θα του πω τους προβληματισμούς μου και θα λάβω να εργαστούν με την πίστη, να βρουν ιεροπρεπή πίστη και λόγο προσευχής, εν δυνάμει, όχι από εκείνα τα άλλα. Πριν πολλά χρόνια σε ένα μεγάλο ταξίδι, θα το πω περιγραφικά, είχα βρει έναν άνθρωπο, κάθισα δίπλα με έναν άνθρωπο, όπως οι ταξιδιώτες συνήθως συναντιόμαστε. Τότε νεαρός εγώ και ξεκίνησε να μου λέει, το έχω γραμμένο μέσα στο βιβλίο, όποιος το μελετήσει θα το δει, και άρχισε ο άνθρωπος να μου λέει τα της ζωής του. Μου είπε πως μικρός υπέφερε από κάποιες δυστυχίες, οικογενειακές, κοινωνικές, πώς μεγάλωσε, πώς αδιάκοψε το σχολείο του, που έχασε τα πανεπιστημιά του, μου είπε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ τον άκουγα με πολύ ενδιαφέρον, αλλά και χωρίς κάτι μέσα μου να λυπάται
και μου περιέγραψε τη μία δυστυχία, την άλλη δυστυχία, φρικτά πράγματα, θανάτους, ιστορίες, τα πέρασε όλα. Ήταν μεγάλο το ταξίδι, βρήκε θύμα εμένα να τον ακούω, του άρεσε που τον άκουγα με ενδιαφέρον. Μέσα του όμως άρχισε κάτι μετά από 1-2 ώρες να καταλαβαίνει ότι δεν πάει καλά. Ναι, με ακούει αυτός ο άνθρωπος, αλλά δεν έπαιρνε ενέργεια, δεν του έδινα την αυτολύπηση που είχε ανάγκη, δεν του έδινα επιβράβευση των δυσκολιών του, γιατί και εγώ είχα τις δικές μου δυστυχίες και οι δικές του μου φαίνονταν αστείο. Λοιπόν, τι έγινε? Όταν τελείωσε, γράφω εδώ στο βιβλίο, κάποια στιγμή ήρθε σε αμηχανία και λέει, τι λες για όλα αυτά που μου συμβαίνουν? Με αυτό που είπε, τι λες για όλα αυτά που μου συνέβησαν, που έζησα, ήταν σαν να με παρακαλούσε να βεβαιώσω τη δυσκολία της ζωής. Εγώ όμως τότε δεν του χαρίστηκα και άρχισα να του λέω ότι η ζωή είναι ωραία, δεν μπορούμε να ζήσουμε σε γυάλα. Του είπα ότι ξέρεις ότι η ζωή είναι όμορφη και έχει όμορφο νόημα, αν εμείς είμαστε άγουροι, η ζωή ήταν άγουρη. Του είπα εσκεμμένα συνέχεια, του έλεγα η ζωή είναι πολύ ωραία, ένα μεγάλο θαύμα. Μετά από λίγο του είπα ότι η ζωή και με πόνο έχει πολύ ωραίο νόημα και με χαρά έχει νόημα. Η ζωή και με φτώχεια είναι πάρα πολύ ωραία και χωρίς φτώχεια. Η ζωή και όταν είσαι άρρωστος έχει νόημα και αξία και τιμή, άλλος μας την έδωσε και είχες την ευκαιρία με όλη αυτά την ταλαιπωρία που έζησες να γίνεις πιο σοφός, να γίνεις πιο ισορροπημένος, να καλλιεργηθείς, να οριμάσεις, του έλεγα τέτοια, αλλά εσκεμμένα επαναλαμβάνω τη λέξη ζωή γιατί τους τρομάζει αυτό. Και η ζωή έτσι και η ζωή αλλιώς και όχι να καταντήσεις θλιμμένο εγώ, του είπα, αλλά να πετάξεις το πικρό εγώ, το σιχαμένο σου εγώ, να το πετάξεις μακριά όλα τα θλιμμένα εγώ και να γίνεις ποιητής της ζωής, να γίνεις άρχοντας της ζωής, να ευλογείς όπου περνάς. Μόλις άκουσε έτσι μου λέει σταμάτα, δεν αντέχεσαι, είσαι ανυπόφορος. Ήταν πραγματικά απίστευτη η στιγμή που είχαμε ζήσει. Ασφαλώς σταμάτησα γιατί ήδη ο τρόπος και η ενέργεια που το πέρασα ήταν τόσο δυνατή που ο άνθρωπος αυτός ήταν σαν ένα ποτήρι που με άσκηση κατάλληλης πίεσης έκανε ένα κράκ μέσα του. Ποτέ δεν θα μπορούσε να ήταν πάλι με τον τρόπο, βέβαια εκεί ας μου επιτρέψετε να πω, τον φόρτισα ενεργειακά, να το πω έτσι. Αυτό το κράκ θα έπαιρνε χρόνια να φύγει από μέσα του. Θα έπρεπε να κάνει πολλή δουλειά να ξανακολλήσει το άρρωστο εγώ του. Ευτυχώς, ελπίζω να μην το κατάφερε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο σχεδιαστής, η φαντασία του ανθρώπου είναι πραγματικά άρρωστη. Ένας άνθρωπος που ζει μέσα στο σαμάρι του καταθλιπτικού, του θλιμμένου, με εσωτερικούς τυράννους, ταλέπορο, άμυρο, δυστυχισμένο, εγώ και εγώ το ονομάζω σε ένα σημείο εδώ. Τι σημαίνει άρρωστος λόγος και άρρωστος λόγος? Το εγώ είναι, θα σας το πω πολλές φορές, είναι λόγος μέσα σας, ο οποίος αντιμάχεται το μεγαλείο της ψυχής. Είναι λόγος ο οποίος σας κάνει να πιστεύετε ότι η ζωή είναι ήλιο. Είναι λόγος να σας κάνει να πιστεύετε ότι η ζωή σας είναι έτσι στα πολύ χαμηλά. Είναι λόγος με κατώτερη συχνότητα. Είναι αυτό που σας κολλάει εδώ σε ένα παρόν πολύ λίγο, πολύ μικρό. Είναι λόγος ο οποίος σας κάνει να εξαρτάστε από επιτυχίες, από αν σας χειροκροτήσουν πάρα πολύ, τότε θα γίνει η ζωή καλά. Ναι, εγώ και εγώ. Το εγώ είναι άρρωστος λόγος που αντιμάχεται την θεϊκή φύση της ψυχής σας. Αντιμάχεται το αγνό μέρος του εαυτού σας. Καταστρέφουν οι άνθρωποι από νεαρή ηλικία την αγνότητά τους και μετά όταν φας την αγνότητα και την πετάξεις σαν τον άσωτο ιό μέσα στο δρόμο της ζωής που περπατάει ο καθένας μας και χάσει την αγνότητά του, τι θα γίνει μετά? Το θλιμμένο εγώ είναι πολύ λίγο. Στο έχει δώσει ο Θεός για να εργαστείς και να ξανααποκτήσεις την θεϊκή διάσταση της ωραίας ζωής. Η φαντασία του είναι συνεχώς σε υποθέσεις αποτυχίας, μιζέριας, αδυναμίας, έλκει αρρώστιες με πολλές μόνιμες ασθένειες, μόνιμες.
Η φωνή και οι φωνές μέσα του είναι ποτισμένες μέσα σε μιζέρια. Τα περνάω συνοπτικά για να ολοκληρώσω σε αυτό το βίντεο. Οι σκέψεις, οι ιδέες, οι λόγοι, τα συναισθήματά του είναι εγκλωβισμένα από την άρρωστη λογική του. Η λογική του είναι ποτισμένη από έναν λόγο κατώτερο, μίζερο, οδηγεί τον εαυτό του σε σοβαρές διανοητικές ασθένειες. Είναι άρρωστος ο νους που κυριαρχείται από μελαγχολία συνεχόμενη. Ο πόνος είναι πολύ καλό πράγμα. Έχετε κακή αντίληψη για τους πόνους της ζωής. Ζωή χωρίς πόνο είναι κατάρα. Ζωή χωρίς προβλήματα είναι κατάρα. Μην κοροϊδεύεστε, αν τα είχατε όλα θα ήσασταν νοθροί σαν κουνέλια, άρρωστοι. Η ζωή χωρίς πόνους και χωρίς προβλήματα δεν υπάρχει, δεν είναι στο απειρόβλητο άνθρωπος. Ό,τι και να είστε, θα αρρωστήσετε, θα πάθετε, θα συμβεί, θα χάσουμε ανθρώπους, θα πονέσουμε, θα μας αφήσουν αυτά που αγαπάμε. Ναι, θα γίνουν αυτά, θέλουμε, δεν θέλουμε. Το πρόβλημα είναι εμείς να μην γίνουμε κατάρα, εμείς να μην γίνουμε πόνος, να μην προκαλούμε πόνο, εμείς από τις δυσκολίες μην γίνουμε δύσκολοι χαρακτήρες, δύσκολες οντότητες, στραβά μυαλά, πώς να το πω, βρώμικοι λόγοι. Εμείς να μην γίνουμε, εμείς κακοποιητές της ζωής. Ο άνθρωπος είναι υπηρέτης, εκφραστής της ζωής. Αν τώρα υπηρετείς άρρωστους λόγους, τι περιμένεις? Αποφεύγω εσκεμμένα να πω για τις ασθένειες στο σώμα, όλες οι ασθένειες του είναι μακροχρόνιες. Συνήθως αυτό είναι. Σας παρουσίασα το δεύτερο σαμάρι, το σαμάρι του λαγού. Για λίγο θα επανέλθω στην ανάλυση να πω για την πίστη του. Στην πίστη του και ανεξάρτητα θρησκειών πιστεύει όλους τους λόγους που έχουν μέσα τους ψυχοφθόρο, ολέθριο, πτωτικό αποτέλεσμα. Η πίστη του ανεξαρτήτως θρησκειών, το τονίζω, των θλιπτικών ανθρώπων, των μίζερων ανθρώπων, λαμβάνει, δέχεται απευθείας, το πιστεύει, ας πούμε, οτιδήποτε έχει ολέθριο, ψυχοφθόρο, καταστροφικό ενέργεια, οτιδήποτε δηλώνει αδυναμία, ατομία, μαρασμό, απεσιοδοξία, όλα τα πίνει εύκολα αυτά, γιατί είναι ο τύραννος μέσα του που τον εκμεταλλεύεται. Φτάνει μάλιστα να μαραζώνει την ομορφιά της ψυχής του. Φτάνει να πετάει στους δρόμους της ζωής τις ιερές εκείνες δυνάμεις που ο άνθρωπος μας έδωσε. Ο Θεός μας έδωσε δυνάμεις. Μας έδωσε την ψυχή μας έδωσε το σώμα μας έδωσε το νου μας έδωσε συναισθήματα, μας έδωσε λόγο εξερχόμενο και εσωτερικό, μας έδωσε δυνατότητα γραφής, μας έδωσε φαντασία, μας έδωσε προσδοκίες, μας έδωσε ελπίδες, μας έδωσε εργαλεία για να ζήσουμε. Ναι, αλλά μας τα έδωσε κενά, ξέρεις τι σημαίνει, μας τα έδωσε χωρίς, με εντολές επάνω, αλλά χωρίς να μας υποχρεώνει. Τώρα τι γίνεται, ο Θεός μου έδωσε λογική, εγώ θα βάλω τι ποιότητα λογικής θα έχω. Ο Θεός μου έδωσε λόγο, εγώ θα βάλω τι ποιότητα λόγου θα έχω. Ο Θεός μου έδωσε συναισθήματα, εγώ θα βάλω την ποιότητα των συναισθημάτων. Ο Θεός μου έδωσε πίστη, εγώ θα βάλω τι ποιότητα πίστεως θα έχω, επιθετική, άγρια, καλή, ευγενική, στο καλό. Μου έδωσε δύναμη να αγαπάω, τι θα γίνει, με τις αγάπες μου θα φωνεύω τον εαυτό μου και τους άλλους ή θα είναι φτερά να πετάω στην ψυχή και στην ευλογία της ζωής. Θέλετε να μάθετε, εργαστείτε. Για κάθαρση, αλλιώς πάτε στις κρεπάλες, στα μέθη, στα χασίσα, τραβάτε όπου θέλετε, ο Θεός δεν απειλείται και δεν απειλεί. Πηγαίνετε εκεί έξω στην κοινότητα που έχει τις μόδες, που έχει τα σπίτια, που τραβάτε σε όνειρα νεκρά, τραβάτε σε χάπια, πακωθείτε όσο θέλετε, είτε από γιατρούς είτε από μόνοι σας. Αλλιώς, αν δεν θέλετε όλα αυτά, εργαστείτε λόγω ζωής μέσα σας. Σου παρουσιάζω τον άνθρωπο που φορά το σαμάρι του λαγού και μέσα του ζει ο εσωτερικός τύραννος με 12 προσωπία. Εσκεμμένα το επαναλαμβάνω. Θλιμμένο εγώ, σκυθροπό εγώ, μελαγχολικό εγώ, καταθλιπτικό εγώ, ανήμπορο εγώ, δυστυχέστατο εγώ, ανασφαλές εγώ, άμυρο εγώ, πικρό εγώ, ταλέπορο εγώ, αχάριστο εγώ, συμφοριακό εγώ. Τι είναι όλα αυτά? Είναι όλα αυτά τα προσωπία συνθέτουν το πνεύμα της θλίψης, μια ξεχωριστή οντότητα.
Όταν ο άνθρωπος μπει πολύ βαθιά μέσα στον εαυτό του, τότε ο άνθρωπος, είτε το ξέρει είτε όχι, συνδέεται με τις κατώτερες άσαρκες διαστάσεις. Συνδέεται. Αυτές οι δυνάμεις, οι κατώτερες, πίνουν κατώτερη ενέργεια. Γι' αυτό κρατάνε και τον άνθρωπο στα χαμηλά του, ώστε να του απορροφούν τη ζωτική ενέργεια της ψυχής. Οι ανώτερες δυνάμεις δεν χρειάζονται από τον άνθρωπο να παίρνουν ενέργεια, αντιθέτως θα του δώσουν, και αν πάρουν ευγνωμοσύνη, αγάπη, ιερότητα, πάλι θα την επιστρέψουν στον άνθρωπο. Γιατί τα ανώτερα ποτέ δεν είναι λαιλατικά. Ποτέ. Γι' αυτό θα έχετε δει ωραίους ιερείς που εξομολογούν και πάει ο καθένας και τους λέει ό,τι θέλει, ώρες, μέρες, αβάσταχτα πράγματα, και αυτοί είναι καλά. Γιατί αν πέφτανε μέσα τους, ζωή και λιμονό τους. Λοιπόν, όλα τα προσωπία αυτά συνθέτουν μια ξεχωριστή οντότητα. Φύλαξέ μας από οργή, θλίψη. Ωραία προσευχή. Εμείς οι άνθρωποι που σαν λογικές οντότητες υπάρχουμε εδώ στο επίπεδο της ύλης, τα όρια μας όμως επεκτείνονται και έξω από την ύλη, από το σώμα και τον κόσμο της ύλης. Και έτσι και εκείνες οι άσαρκες οντότητες, είτε κατώτερες είτε ανώτερες, φτάνουν σε εμάς. Φτάνουν σε εμάς μέσα από το σύνολο των δικών μας δυνάμεων. Όταν ένας άνθρωπος εκφράζει μίσος, κακία, θλίψη, όχι γιατί λυπήθηκε από πόνο, είναι θλιπτικός, είναι άλλο, είναι ο έρωτας της δυστυχίας, τότε ταΐζει τις κατώτερες δυνάμεις. Συνδέεται. Και όταν ένας άνθρωπος καθαρίζει το νου του, γίνεται αγιοπνευματικός, ιερό όν, τότε συνδέεται με τα ανώτερα όντα. Τι συμβαίνει εκεί? Τη στιγμή που ο άνθρωπος εκφράζει τη μεγαλοσύνη της ψυχής, εκφράζεται μέσα στα Άγια όντα. Τη στιγμή που εκφράζει κατωτερότητα, εκφράζεται στα κατώτερα όντα. Αντιστρόφως, τα κατώτερα όντα εκφράζονται εδώ. Γίνεται ο άνθρωπος εκφραστής εκείνον ή εκφραστής των άνω. Έτσι έχει το πράγμα. Τελειώνω με μία προσευχή που θα ήθελα να την διαβάσω. Είπε κάποιος άνθρωπος του πνεύματος που πάλεψε στήθος με αυτούς τους τυράννους, μέσα στις θλίψεις που οι τύραννοι του θλιμμένου εγώ γέμισαν την καρδιά και το νου μου, και το χρόνο της ζωής μου επικαλέστηκα τον Κύριο και άκουσε τη φωνή της προσευχής μου, με οδήγησε σε πλάτος, γιάτρεψε τη ζωή μου, με οδήγησε σε μέρος όπου υπήρχε νερό και τροφή, πνευματική εννοεί. Είδες τι ωραία μιλάει? Από τα σκληρά χτυπήματα που μου προκάλεσαν οι τύραννοι του εγώ μου, φοβισμένος έτρεξα, φώναξα βοήθεια στον Κύριο και ο Κύριος έγινε βοηθός μου. Αυτός με δίδαξε να μην φοβάμαι και ορατούς και αόρατους εχθρούς, αλλά να οριμάζω πάντοτε στην αγάπη. Με έστρεψε να έχω ενδιαφέρον στην πνευματική εξέλιξη. Ο Κύριος έγινε βοηθός μου στη μάχη που σήκωσαν μέσα στον ουρανό της ψυχής μου οι εχθροί μου, και εγώ θα δω νικημένους τους εχθρούς μου από τη θεϊκή αγάπη που ήρθε σύμμαχος στην φωνή της ψυχής μου, που είπα Κύριε δώσε μου λόγο ζωής. Είναι καλό και δύναμη αληθινή να πιστεύεις και να ελπίζεις στην αγάπη του Θεού. Η αγάπη του Θεού όμως απαιτεί πίστη απαλλαγμένη από μίση, από εμπάθειες, από θυμούς, από κακίες. Ανοίξατε, περνάω μέρος της, γιατί έχει μακρύνει το βίντεό μας, περνάω μέρος της προσευχής και ελπίζω όλοι να τη διαβάσετε. Ανοίξατε πύλες του παραδείσου, εσείς που ακούτε μόνο το δίκαιο λόγο του. Από την ατέλειά μου έως το ουράνιο μεγαλείο της ψυχής που μου χάρισε, λαχταρώ να πω ευχαριστώ σε όλα. Και γνώρισα ότι από τον Θεό μου δόθηκε αυτή η θαυμαστή δίψα της ψυχής μου, να πιω νερό της αγάπης του σαν ελάφι διψασμένο, σαν σπουργίτι χτυπημένο. Την μέρα που το πνεύμα μου αναζήτησε το Θεό και την εξέλιξή μου στην πνευματική αρετή, αυτή η στιγμή που η ψυχή μου είπε συγγνώμη, αυτή η μέρα που ο νους μου δίψασε την τέλεια αγάπη και γιάτρεψα τον εαυτό μου από τις άρρωστες αγάπες, αυτή η μέρα που τα δάκρυά της καρδιάς μου έγιναν λυγμοί και λόγοι προσευχής, είναι η μέρα που μου τη δώρεσε ο Θεός, είναι η μέρα που θα χαίρομαι αιώνια γιατί γιατρεύτηκα από αυτούς τους τυράννους μου.
Ω Κύριε λοιπόν, σώσε με από το μικρό εαυτό μου. Λύτρωσε Κύριε από το πικρό εαυτό μου. Ω Κύριε προστάτεψε με από τους τυράννους που τόσο με τυράννησαν. Ω Κύριε παρηγόρησε με πάντοτε στην θερμή σου αγάπη. Ω Κύριε πάντα τα εντός μου κάντα να έχουν ευγνωμοσύνη, να σε υμνούν, να σε προσκυνούν, να σε δοξάζουν, να σε ευχαριστούν αιώνια ως Κύριο και Θεό τους. Ως Κύριο και Θεό τους. Και αυτά όλα τα λέει γιατί ξέρει ότι δεν υπάρχει μόνο η αγάπη, αλλά χρειάζεται η λυτρευτική διάσταση της ζωής. Κύριε, σε παρακαλώ, μάθε εμένα και όλη την καρδιά μου, μάθε όλη την ύπαρξή μου να λέω ευλογημένη η Ανατολή και η Δύση σου, ευλογημένη η ουρανή και η γη σου, ευλογημένα όλα τα όντα που σε υμνούν ως Κύριο και Θεό τους, ευλογημένη όλη η δημιουργία και όλη η ανθρωπότητα στη θεότητά, στο Άγιο όνομά σου, τους θησαυρούς του Αγίου σου Πνεύματος, δόρισε πάλι και πάλι στην ψυχή όλου του κόσμου. Ω Κύριε, μάθε και εμένα να λέω ότι κανένας δεν φεύγει από τη λυπημένη του ύπαρξη αν δεν οριμάσει στην πίστη της τέλειας αγάπης και αν δεν είναι λάτρης ιερός. Ευχαριστώ που με άκουσατε.